Μ' αρέσουν τα τρελά πράγματα. Πώς μ' αρέσει το φεγγάρι μπήκε πάλι να με πάρει. Χωρίς εσένα δεν θα έχουνε σκοπό. Γεια σας, είμαι η Ελένη Ζαναντάκου και καλώς ορίσατε στο κανάλι μου Μια Ελληνίδα στον Καναδά. Εγώ είμαι η Ελληνίδα που είναι στο Toronto. Πρώτα έχουμε μια τραγουδιστής που ήρθε από την Ελλάδα. Είμαι πάρα πολύ happy γιατί είναι πολύ καλή. Είναι πολύ φωνάρα. Θα την δούμε τώρα. Έχουμε από την Ελλάδα η Λένα Παπαδοπούλου. Γεια σου Ελένη! Γεια σου Λένα! Πώς μου αρέσει το φεγγάρι, βγήκε πάλι να με πάρει. Τι σκέφτεσαι? Και της νύχτας ο αέρας σαν λιτεύει στο καλό και θα τρελαθώ. Θέλεις τρέλα μωρό μου? Θέλω περπατάνε επασμένα, αλλά όλα αυτά μαζί Ενδιαφέρον. με σένα. Θέλω να τα μοιραστώ. Σ' αγαπώ, θέλω τρέλα, να πηγαίνω με σπασμένα φρένα, αλλά όλα αυτά χωρίς εσένα δεν θα έχουνε σκοπό. Σ' αγαπώ. Μπράβο Λένα! Είσαι πάρα πολύ καλή. Ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθες εδώ. Είμαι πάρα πολύ happy. Φιλάκια πολλά. Ευχαριστώ πολύ, να είστε καλά, γεια σας. Well, αυτό είναι παιδιά, αν σου άρεσε αυτό το channel σήμερα, να κάνετε like κάτω και να εγγραφτείτε στο κανάλι μου. Για τώρα, γεια σας και χαρά σας και να ξέρετε ότι αυτό είναι κάθε Δευτέρα και Τετάρτη. Ok, σας περιμένω. Φιλάκια πολλά. Φιλάκια, γεια. Bye, μωρό. Έλα τώρα που δεν θες και έναν like στο Facebook και να εγγραφτείτε στο κανάλι μου.